διπλό ενδιαφέρον, κυρίες και κύριοι, να δούμε τώρα το αποτύπωμα όλων όσων έχουμε ζήσει αυτόν τον τελευταίο μήνα και ιδιαιτέρως αυτό το τελευταίο 15ήμερο στο κοινωνικό και στο πολιτικό κλίμα. Το βαρόμετρο λοιπόν της Public Issue για τον μήνα Νοέμβριο είναι μαζί μου ο πρόεδρος της Public Issue, ο Γιάννης Μαυρής. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα. Λοιπόν, δύσκολη καιρή. Πολύ δύσκολη. Έτσι, και οι έρευνες νομίζω αποτυπώνουν με πολύ μεγάλη ακρίβεια σίγουρα την ανασφάλεια, το φόβο που έχουν οι πολίτες αυτή την περίοδο. Και ξεκινάμε από το ερώτημα που έχετε απευθύνει στους πολίτες. Μάλλον τους έχετε ζητήσει να σας απαριθμίσουν αυθόρμητα ποια θεωρούν τα σημαντικότερα προβλήματα της χώρας. Είναι μια κλασική ερώτηση, ποιο είναι το σημαντικό πρόβλημα της χώρας. Τη μετράμε κάθε μήνα, δεν τη δείχνουμε βέβαια κάθε μήνα. Το ενδιαφέρον αυτή τη φορά είναι το ποσοστό που παίρνει το πρόβλημα κόμματα, πολιτική, πολιτικό σύστημα, το οποίο κατατάσσεται τρίτο. Γιατί είναι γνωστό ότι το οικονομικό είναι το βασικό που απασχολεί όλους τους Έλληνες και η ανεργία. Συναφές, βεβαίως. Πρώτη φορά βλέπουμε τέτοια ποσοστά στο θέμα κόμματα, πολιτικό σύστημα. Είναι, κατά τη γνώμη μου, δείκτης πολύ ανησυχητικός απονομιμοποίησης του πολιτικού συστήματος. Άρα, κομμάτι της κρίσης, κομμάτι του προβλήματος και πολύ σημαντικό. Είναι μέρος του προβλήματος το πολιτικό σύστημα και αποδοκιμάζεται εντονότατα από τους πολίτες. Φυσικά δεν προκύπτει μόνο από αυτό, το παρακολουθούμε αυτή, αλλά νομίζω σε αυτή την ερώτηση και με αυτόν τον τρόπο βγαίνει πρώτη φορά τέτοιο αποτέλεσμα. Μάλιστα, πολύ σημαντικό αυτό το έβριμα. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με τις δημοτικότητες, ξεκινώντας από τους αρχηγούς. Παραμένει πιο δημοφιλής αρχηγός ο κύριος Κουβέλης, έπειτα ο κύριος Τσίπρας. Μετά ο Αντώνης Σαμαράς, Πάνος Καμένος, Αλέκα Παπαρίγα, Βαγγέλης Βενιζέλος, Νίκος Μιχαλολιάκος στο τέλος. Αλλά θέλουμε να μας κάνεις την ανάλυση για τις μεταβολές που έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα. Η βασική μεταβολή είναι η υποχώρηση της δημοτικότητας του κυρίου Μιχαλολιάκου. 5 μονάδες είναι πολύ μεγάλη πτώση για ένα μήνα και παρά το γεγονός ότι ήταν ήδη σε χαμηλά επίπεδα. Από εκεί πέρα. Γιατί αυτό, έχεις ερμηνεία? Νομίζω, μέχρι στιγμής παρατηρούσαμε άνοδο της Χρυσής Αυγής σε όλους τους δείκτες. Εδώ τι είναι αυτό που έχει προκαλέσει? Έχουμε πει από το προηγούμενο βαρόμετρο ότι αυτή η άνοδος έδειχνε σημεία εξάντλησης. Mm-hmm. Πιστεύω ότι συνεχίζεται αυτή η εξάντληση. Δεν αφορά μόνο την εικόνα του κ. Μιχαλολιάκου, αφορά και τη δημοτικότητα του κόμματος, όπως θα δούμε. Θα και δούμε, γενικά είναι ένα σημείο καμπής για την επιρροή της Χρυσής Αυγής που φαίνεται ότι ανακόπτεται. Τουλάχιστον μετεκλογική της άνοδος. Δεν δείχνει σημάδια περαιτέρω ενίσχυσης. Για πάμε και στα κόμματα και τώρα. Και είναι σημαντικό νομίζω αυτό, θα το πούμε και στη συνέχεια. Βεβαίως, και θα το δούμε αμέσως. Είναι και περίπου η ίδια εικόνα και όταν μιλάμε για τη δημοτικότητα των πολιτικών κομμάτων, με το πιο δημοφιλές κόμμα τη Δημάρ, μετά τον ΣΥΡΙΖΑ και στις τελευταίες θέσεις Χρυσή Αυγή, τελευταία το ΠΑΣΟΚ. Ναι. Και ας δούμε και εδώ τις μεταβολές. Το σίγουρο είναι ότι κανείς δεν κερδίζει εδώ, Γιάννη. Ναι. Έτσι? Έχουμε δύο πολύ μεγάλες μεταβολές. Η μία αφορά το ΠΑΣΟΚ, το οποίο η δημοτικότητα του πέφτει ραγδαία και δεν έχει υπολογιστεί, δεν έχει μετρηθεί στην έρευνα οι συνέπειες των διαγραφών. Η πτώση της Χρυσής Αυγής είναι παράλληλη με την πτώση της δημοτικότητας του κ. Μιχαλολιάκου και δείχνει ακριβώς ότι έχει φτάσει να προκαλεί και δημιουργείται αντίστροφη εικόνα για την Χρυσή Αυγή. Έχει φτάσει σε ένα όριο αυτή η άνοδος. Τώρα, να και πω επίσης. Δημοκρατία έχει σημαντική. Βεβαίως, και αυτό που πρέπει να επισημάνει κανείς είναι ότι η διαφορά του ΣΥΡΙΖΑ που προηγείται από τη Νέα Δημοκρατία από 5 μονάδες στη δημοτικότητα, 40-35 στην εικόνα του κόμματος, έχει αυξηθεί σε 39-31, είναι 8 μονάδες διαφορά. Βλέπουμε λοιπόν. Αυτό βέβαια δεν είναι ψήφος, δεν είναι πρόθεση ψήφου, είναι εικόνα. Αλλά στην εικόνα, ναι. Η απόσταση μεταξύ των δύο κομμάτων φαίνεται ότι διευρύνεται. Πάντως παρατηρώ ότι ανεπηρέαστα ως προς την εικόνα τους, το τονίζουμε, μένουν μόνο τα κόμματα της Δημοκρατικής Αριστεράς και του ΚΚΕ αυτό το μήνα. Το ΚΚΕ έχει υποστεί με τις εκλογές μια υποχώρηση. Φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει περαιτέρω υποχώρηση. Το ίδιο ισχύει και για τη Δημάρ, παρά το ότι βρέθηκε στο επίκεντρο της κρίσης, φαίνεται ότι διατηρεί κάποιες κάπως τις δυνάμεις της. Λοιπόν, ποια είναι η καλύτερη κυβέρνηση για τη χώρα, ποια δηλαδή μπορεί να αντιμετωπίσει καλύτερα τα προβλήματα κατά τη γνώμη των πολιτών που ρωτήθηκαν? Πρώτη απάντηση κανείς από τους δύο, καμία από τις δύο κυβερνήσεις. Μία κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ και της ΔΗΜΑ λέει το 32%, το 24% είναι η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Διατηρείται το προβάδισμα της συμμαχικής κυβέρνησης έναντι της μιας κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, όμως
Το ποσοστό αυτό σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα της τρικομματικής κυβέρνησης παραμένει στάσιμο, ενώ το ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ ανεβαίνει 2 μονάδες. Mm-hmm. Έχουμε και εδώ μια σχετική βελτίωση της εικόνας, παρότι βεβαίως η τρικομματική κυβέρνηση ακόμα παραμένει καλύτερη επιλογή από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Καλύτερο κόμμα της αντιπολίτευσης πάντως είναι με τεράστια διαφορά ο ΣΥΡΙΖΑ. Η δεύτερη επιλογή mm-hmm. είναι το κανένα από ναι. αυτά. Θα κράταγα το ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ που είναι. Που το 33% είναι ένας δείκτης για την κοινωνική επιρροή του. Ξαναλέω, yeah. δεν είναι ψήφος, όμως είναι ενδεικτικό το ότι το υποστηρίζει ένα τρίτο. Και είναι σταθερά εκεί στο 32-33%. Έχει σταθεροποιήσει αυτή την επιρροή, όπως ακριβώς λες. Και το ενδιαφέρον επίσης είναι η υποχώρηση και εδώ της Χρυσής Αυγής στο 10. Έφτασε, ανέβαινε το Σεπτέμβριο ήταν στο 13-14. Τώρα υποχωρεί στο 10 και είναι, είναι όλα τα ευρήματα της έρευνας συγκλίνουν σε αυτό το, συμπέρασμα ότι υποχωρεί. Και όλα τα άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης είναι περίπου στα ίδια επίπεδα με τους προηγούμενους μήνες. Καταλληλότερος πρωθυπουργός παραμένει ο Αντώνης Σαμαράς, στη δεύτερη θέση ο Αλέξης Τσίπρας, κανένας από τους δύο λέει το 27%. Έχουμε όμως ενδιαφέρουσες μεταβολές. Βεβαίως. Και εδώ ενισχύει σχετικά την εικόνα του ο Αλέξης Τσίπρας. Από το 28 φτάνει στο 31, συν 3. Αντιθέτως, η πρωθυπουργική ικανότητα του κυρίου Σαμαρά δείχνει να υποχωρεί 4 μονάδες. Από το 43 στο 39, με αποτέλεσμα να μειώνεται και η διαφορά μεταξύ των δύο. Λοιπόν, επιβεβαιώνοντας ότι είμαστε Έλληνες, σωστοί, έχουμε ήδη ξεκινήσει κάποιοι συζητήσεις γύρω από τις εκλογές, οι πολίτες τι λένε? 8 στους 10 σχεδόν πιστεύουν ότι η κυβέρνηση αυτή δεν θα εξαντλήσει τετραετία. Αυτό έχουμε πει και την προηγούμενη φορά, ότι είναι ένας δείκτης αστάθειας για την εκάστοτε κυβέρνηση. Mm-hmm. Όταν η πλειοψηφία του εκλογικού σώματος δεν πιστεύει ότι θα εξαντληθεί η τετραετία και ότι θα γίνουν πρώτες εκλογές. Βλέπουμε αυτή την τάση και ξαναλέω, είναι λίγο πριν την ψηφοφορία στη Βουλή, να έχει ενισχυθεί σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα 6 μονάδες. Από το 70%, 7 στους 10 σχεδόν φτάνουμε στους 8 στους 10. Άρα αυτό το κλίμα από αστάθειας, από ρευστοποίησης, ας το πούμε, ας επιλέξουμε όποια απόχρωση θέλουμε, σημαίνει ότι ενισχύεται. Και μάλιστα. Αυτό είναι αρνητικό για την κυβέρνηση, προφανώς. Λοιπόν, και ολοκληρώνουμε την παρουσίαση του βαρόμετρου για αυτό το μήνα με την παράσταση Νίκες. Συντριπτική υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ, Γιάννη. Διευρύνεται συνεχώς η εικόνα νίκης του ΣΥΡΙΖΑ, πράγμα το οποίο προφανώς σημαίνει ότι υπάρχει μια μεταβολή και στις προτιμήσεις του εκλογικού σώματος. Βέβαια, να δούμε και τη μεταβολή. Μιλάμε για την παράσταση νίκης, που όπως είδαμε και στις εκλογές, είναι τελικά η παράμετρος και η ερώτηση που δεν διαψεύδεται. Μπορεί να διαψευτεί η πρόθεση ψήφου, η παράσταση νίκης αποδεικνύεται πιο σημαντική για το κλίμα. Να θυμίσουμε στους τηλεθεατές, με συγχωρείς Γιάννη, το ερώτημα είναι αν γίνουν αύριο εκλογές, ποιος πιστεύετε και ότι θα κερδίσει. Ανεξάρτητα από το τι θα ψηφίσετε. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι πια 6 στους 10 πολίτες προεξοφλούν ότι αν είχαμε εκλογές, βέβαια είναι πολύ νωρίς, αλλά γιατί οι εκλογές γίνανε πριν από 4 μήνες, γι' αυτό και δεν δίνουμε και την ψήφο, αλλά 6 στους 10 θεωρούν ότι αν είχαμε σήμερα εκλογές θα κέρδιζε ο ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό τίνει να αποτελέσει ένα στερεότυπο, μια γενικευμένη εκτίμηση. Αυτό προφανώς επηρεάζει και τον εκλογικό σχετισμό, εάν φυσικά είχαμε εκλογές. Έτσι. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουμε εκλογές. Άρα μετράμε ένα κλίμα το οποίο διαμορφώνεται υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ και εις βάρος της Δημοκρατίας. Εκείνων που πιστεύουν ότι θα κέρδιζε αύριο για την εκλογή του ΣΥΡΙΖΑ έχει μέσα σε 2 μήνες αυξηθεί κατά 18%. Βεβαίως, και είναι 10% σε ένα μήνα. Είναι πάρα πολύ, 11% είναι πάρα μεγάλη πολύ δυναμική. Μεγάλη μηνιαία μεταβολή. Και ξαναθυμίζω ότι είμαστε 4 μήνες μετά τις εκλογές. Έχει πυκνώσει ο πολιτικός χρόνος, δεν λέμε. Υπάρχει τρομερή επιτάχυνση. Είναι πολύ συμπυκνωμένα οι εξελίξεις. Γιάννη Μαυρή, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ενδιαφέρουσα η έρευνα και αυτό το μήνα. Καλό σου βράδυ. Τώρα